Γιάννη, το λακωνίζειν στην φιλοσοφήν. Ναι, αυτά θα λες από βήματος Βουλής. Γιατί άμα το λες έτσι, επειδή έχει χρόνο διακόπτη, θα σε κόψουνε, να ξέρεις. Δεν θα προλάβεις να μιλήσεις. Πρώτη μέρα σήμερα, πάμε. Πάμε. Πολλά χρονόμετρα βλέπω. Εγώ λέω να συναντήσουμε έναν άνθρωπο που γνωρίζει καλύτερα από εμάς και το χώρο και τη διαδικασία. Φύγαμε. Και τα ρολόγια. Η επιθυμία και η ιδέα του Πρόεδρου της Βουλής ήταν να μπορέσει από τη μία να δοθεί περισσότερος λόγος σε όλους τους βουλευτές και δεύτερον να μην είναι πολύ μεγάλοι χρόνοι αυτών οι οποίοι είχαν εξ οφίτσιο το δικαίωμα να παρεμβαίνουν πρώτοι και να έχουν προτεραιότητα στη συζήτησή τους. Έχει ενδιαφέρον πάντως τη διαδικασία. Κάποιοι την πατήσανε. Ξεχάστηκε, μας τα είχε πει. Κύριε Δρίτσα, υπερβήκατε το χρόνο, έπεσε κόφτης. Ποιοι την πάτησαν? Μέχρι τώρα. Εντάξει, υπήρξαν και βουλευτές. Δεν είστε υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Λάρισσας. Υπήρξαν και υπουργοί, υπήρξαν και πρόεδροι κοινοβουλευτικών ομάδων. Πείτε τώρα, βάλαμε τόσα πρόστιμα, εισπράξαμε τόσα για να αντιμετωπίσουμε τα ολιγοπόλια. Η ζωή Κωνσταντοπούλου. Όχι, και τις δύο φορές που έχει μιλήσει μέχρι τώρα ήταν άψογη. Μπράβο, είδες πώς τα θα βλέπεις. Η τεχνολογία κάνει θαύματα τελικά. Εγώ από ό,τι βλέπω καλούμε τώρα να μιλήσω 15 συν 4, αλλά δεν θα τα εξαντλήσω. Δεν υπήρχε ούτε η ανοχή και δεν υπήρχε κόφτης. Άρα όποιο μικρόφωνο και αν άνοιγε, αν αυτός που είχε πάρει 5 λεπτά μίλαγε 10, 15, 20, ερχόταν στη δύσκολη θέση ο Προεδρεύων να του πει σας παρακαλώ συντομεύσεις. Και αυτή την οθόνη τη βλέπει και ο μιλητής απέναντί του. Ακριβώς. Ό,τι βλέπουμε εδώ το βλέπει και ο μιλητής και από εδώ και πίσω σας. Μόλις φτάσει 1 λεπτό πριν τη λήξη του οριζόμενου χρόνου, θα το δείτε ότι θα κυτρινήσει και θα χτυπήσει 3 φορές. Αυτό είναι το παραδοσιακό σύστημα της Βουλής που προειδοποιούσε πάντα τον ομιλητή στο χρόνο τον κανονικό του 1 λεπτό πριν ότι κύριε φτάνει στο πέρας του χρόνου σου. Αυτά βέβαια δεν τα χειρίζεται ο Πρόεδρος, τα χειρίζονται οι συνεργάτες σας. Τώρα 1 λεπτό τώρα πριν κυτρίνησε και χτύπησε 3 φορές για να του πει ότι είσαι 1 λεπτό πριν τη λήξη του χρόνου που κανονικά δικαιούσε. Και δέστε τώρα. Κοκκίνησε. Εδώ κοκκίνησε. Εδώ είμαστε στην ανοχή τώρα, έτσι. Έχουμε περάσει στην ανοχή. Με το που φτάνει ακριβώς το όριο του κόφτη, κόβεται τελείως ο ήχος, άρα και να συνεχίσει όποιος και να μιλάει δεν ακούγεται τίποτα. Δεν φαίνεται και καθόλου. κάνει τελείως γενικό πλάνο στην αίθουσα. Stop. Τέλος. Κλείσαν όλα, δεν υπάρχουν μικρόφωνα. Ευτυχώς εμείς έχουμε τα δικά μας και ακουγόμαστε ακόμα. Κύριε Πιταρά, ο χρόνος σας είναι 1 λεπτό. Παρακαλώ να μην τον υπερβείτε. Δεν θα τον υπερβώ. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Να δω και το χρόνο. Ωραία. Είναι μια δύσκολη ημέρα για όλους μας. Δεν πάβει να είναι και ένα... Κύριε Πιταρά, καταχραστήκατε και την ανοχή μας. Μιλούσατε 2 λεπτά για να αποδείξετε ότι η σιωπή είναι χρυσός. Παρακαλώ να αποχωρήσετε. Ολοκληρώθηκε. Δεν μπορώ να έχω λίγο παραπάνω την ανοχή σας. Να σας θυμίσω ότι είστε πρόεδρος της Βουλής και όχι πρόεδρος πολιτικού κόμματος. Σας παρακαλώ, μην μας φέρνετε σε δύσκολη θέση. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Επόμενος ομιλητής.